Οπ, καλώς ήρθατε στο νέο μου σπίτι. Και έχουμε να τα πούμε και είπα έτσι να κάνουμε ένα catch-up λίγο, να σας πω τα νέα μου, να μου πείτε κάτω στα σχόλια τα δικά σας νέα. Όπως βλέπετε, βρισκόμαστε στο νέο μου σπίτι. Αλλά πριν σας πω πώς φτάσαμε εδώ στο σήμερα, πάμε να σας δείξω πώς ήταν αυτό το διαμέρισμα όταν το αγόρασα. Εδώ μπαίνουμε μέσα, αριστερά είναι έτσι, έχει αυτό εδώ το χώρο, εδώ δεξιά είναι η κουζίνα, μπάζα εδώ, τουαλέτα, εδώ είναι το barbecue και ο εξωτερικός χώρος που έχει. Το hall, ας το πούμε, όλος αυτός ο τοίχος γκρεμίζεται εδώ και μένουν οι κολόνες και έχει αυτό το δωμάτιο. Σου φαίνεται ρε πάμε, για πες. Ναι, θα το φτιάξεις μάλλον. Δεν έλεγες εσύ ότι μην το πάρεις, μην το πάρεις. Είναι μούφα. Καλά έλεγα. Γιατί αν το δεις τέτοιο τώρα είσαι άφραγκος, δεν μπορεί να το φτιάξεις. Ναι, και όμως αυτό το χάλι το παρέλαβα, οπότε ήθελε πολύ υπομονή και σιγά σιγά με πολύ προσωπική εργασία, και όταν λέω προσωπική εργασία, πολύ προσωπική εργασία, έφτασε σε ένα πάρα πολύ καλό σημείο να είναι κατοικήσιμο. Ξέρουν πως το γραμμαρίσει. Λίγο νερό εδώ. Δεν δουλεύουμε. Σήμερα θέλω να κάνουμε έτσι και μια συζήτηση λίγο πιο γενική. Θα μιλήσουμε για αρκετά πράγματα. Ένα από αυτά τα θέματα που θέλω να μιλήσουμε είναι το θέμα του σπιτιού. Δηλαδή, κάποια στιγμή αποφασίζεις, ρε παιδί μου, και λες: «Οκ, θέλω να πάω να μείνω μόνος μου». Και εξετάζεις τις επιλογές που έχεις στη Ελλάδα του σήμερα. Η πιο κλασική επιλογή, νομίζω, είναι ότι είσαι στο οικογενειακό σπίτι, έχεις μια κοπέλα σε ένα άλλο σπίτι που είναι λογικά πάλι στο πατρικό της και από κοινού λέτε πάμε να νοικιάσουμε ένα σπίτι με 2 μισθούς, κάπως να τα βγάλουμε πέρα. Νομίζω αυτό είναι το πιο συνήθες που συναντάω τουλάχιστον εγώ. Αυτό που έχω εγώ σαν εντύπωση. Η δεύτερη περίπτωση είναι η προνομιούχη φυσικά, δηλαδή έχω από μπαμπά, από μαμά κάποιο σπίτι, οπότε πάω και μένω σε αυτό και όλα είναι πολύ πιο εύκολα, πολύ πιο βατά, μια χαρά όσοι είναι σε αυτή την κατηγορία, δεν χρειάζεται να ασχοληθούμε παραπάνω. Μια άλλη κατηγορία είναι τα παιδιά που είναι μόνα τους και λένε «ΟΚ, πάμε να κάνουμε κάτι», έχουν μια δουλειά που τους επιτρέπει να πάρουν δάνειο, οπότε μπορούν να πάρουν κάποιο δάνειο και έτσι να πάρουν ένα διαμερισματάκι κάπου και να μείνουν μόνοι τους. Και το δάνειο προφανώς το πληρώνουν για πάρα πολλά χρόνια, αν η τράπεζα το εγκρίνει. Εμένα πάλι η δική μου τακτική είχε ως εξής. Στα 26 μου άνοιξα το γυμναστήριο. Το γυμναστήριο θα σκέφτεστε πολύ ότι το άνοιξε με τα λεφτά του μπαμπά, της μαμάς. Όχι. Δούλευα από πολύ μικρή ηλικία, γιατί είχα αυτό το όνειρο να ανοίξω ένα κροσφιτάδικο. Όταν λοιπόν άνοιξα το κροσφιτάδικο, είπα: ξέρεις κάτι, θα γίνω πολύ καλό στη δουλειά μου, έτσι ώστε να έχω κάποιες απολαβές και κάποια στιγμή να αποκτήσω το δικό μου σπίτι. Ανεξάρτητα το πόσο καλά πηγαίνει η δουλειά, μήνα με το μήνα, εμένα το βιωτικό μου επίπεδο ήταν ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή, έκανα τις προπονήσεις μου, η εξόδου μου ήταν το ίδιο. Οπότε έκανα ακριβώς τα ίδια πράγματα. Δηλαδή δεν έλεγα αυτό μην έβγαλα περισσότερα, πάμε να το γλεντήσουμε. Είχα μια πιο, ας το πούμε, συντηρητική ζωή. Αυτό μου επέτρεψε να κάνω μια αποταμίευση, σε συνδυασμό φυσικά με την απόφαση να μένω στο πατρικό σπίτι μέχρι μεγάλη ηλικία. Διότι αν πήγαινα να νοικιάσω ένα σπίτι, δεν θα μου επέτρεπε να κάνω αποταμίευση. Οπότε έμενα στο πατρικό, είχα μια εργασία η οποία είχε κάποιες απολαβές, οπότε κατάφερα μετά από αρκετά χρόνια και έκανα αποταμίευση και έτσι, με αυτόν τον τρόπο, πήρα ένα σπίτι μέσω πληστηριασμού. Οι πληστηριασμοί παίζουν πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, είναι ένα δυσάρεστο σενάριο γιατί πολλοί χάνουν τα σπίτια τους, αλλά στην ουσία εγώ τι έκανα, πήρα ένα σπίτι στα τυφλά με αυτόν τον τρόπο, διότι πολλές φορές στον πληστηριασμό δεν βλέπεις τι αγοράζεις. Τέλος πάντων, να μην πούμε πολλές λεπτομέρειες, πήρα το σπίτι, το είδα πρώτη φορά αφού το είχα αγοράσει, ήθελε πάρα πολύ δουλειά. Θα σας δείξω και στα παρακάτω κλιπάκια πόσο δουλειά χρειαζότανε. Φίλε, βρήκα δουλειά που είμαι καλός. Γίνεται ένας χαμός εδώ. Τα μπάζα εδώ έχουν πέσει ήδη. Θα πέσει και αυτός ο τοίχος.
Make prolific confessions into the master plan. I feel like they will never let me shine. What do you need to say that feels so grand? Why is yours so much better than mine? I gotta wait in line for you to feel me. I got to hold. Η μετακόμιση εδώ έχει ξεκινήσει. Είναι ένας χαμός. Δεν τα έχω βάλει και πολύ τακτικά μέσα και πολύ ωραία, αλλά η δουλειά θα γίνει. Ξέχασα να αναφέρω πως στο Instagram τρέχω giveaway αξίας 300 ευρώ, οπότε έλα και εκεί. Στο τελευταίο reel κάνε tag 2 γυμναστηριακούς σου φίλους κάτω στα σχόλια και 31 του μηνός θα ανακοινωθούν οι νικητές. Καλή επιτυχία σε όλους. Τώρα αυτό πρέπει να παίζει ταράτσα. Αυτός που είναι μπροστά πρέπει να το σηκώσει. Ναι, γι' αυτό είναι και μπροστά. Ρε φίλε, αυτό εδώ παίζει να φύγει το αφρολέξι. Όχι ρε. Δεν φεύγει με τίποτα ρε. Όλο το γαμίσι το τρώει ο Αλούπης πάντως. Πάμε, μπορούμε παιδιά. Εδώ δείτε πουτάρες που έχει φτιάξει. Προς το κεφάλι σου, προς το κεφάλι σου. Φίλε, έχω τεντώσει το παντελόνι, εντάξει. Εννοείται, ευχαριστώ πάρα πολύ το θείο μου και τον πατέρα μου που βοήθησαν με την προσωπική τους εργασία. Πραγματικά νομίζω ότι με βοήθησαν πάρα πολύ σε όλο αυτό. Οπότε ναι, αυτό εδώ πέρα είναι το νέο σπίτι. Θα με βλέπετε εδώ πλέον στα βιντεάκια. Ξέρω ότι είναι ένα κανάλι πιο πολύ με fitness περιεχόμενο, αλλά επειδή στην ουσία δεν είναι μόνο το fitness η ζωή και για να αποδώσει το fitness πρέπει να είναι και όλες οι πτυχές της ζωής μας καλά, νομίζω ότι όλα παίζουν τον ρόλο τους και νομίζω ότι θέλω να δείχνω λίγο από όλα τα κομμάτια. Και για μένα, ειδικά η τελευταία χρονιά, είχε πραγματικά πάρα πολλές αλλαγές σε πολλά επίπεδα. Οπότε, ναι, ας το πούμε, το βλέπω και σαν μια νέα αρχή. Στα άλλα νέα, έχει ετοιμαστεί και το site, το mindsetathlete.gr. Πραγματικά, μου πήρε πάρα πολύ καιρό μαζί με τον προγραμματιστή μου να το ετοιμάσουμε. Μπορείτε να μπείτε να τσεκάρετε τα προγράμματα. Νομίζω ότι έχω προγράμματα για όλα τα επίπεδα. Δηλαδή, είτε κάποιος κάνει bodybuilding και θέλει απλά να χτίσει το σώμα του σε ένα κλασικό γυμναστήριο, είτε κάποιος θέλει να κατέβει σε αγώνες CrossFit, είτε κάποιος θέλει να βελτιώσει κάποια μεμονωμένα skill. Νομίζω πραγματικά έχω τα πάντα. Οι συνδρομές είναι πολύ μικρές και θεωρώ ότι είναι για όλους. Το θετικό είναι ότι αν αποφασίσετε να αγοράσετε κάποιο από αυτά τα προγράμματα, μπορείτε να μου στείλετε και στο Instagram, στο προσωπικό μου προφίλ, οποιαδήποτε απορία σας ή να μου στείλετε τα βίντεο σας με την τεχνική, έτσι ώστε να την αξιολογήσω και να τη δούμε παρέα. Αν αντιμετωπίσετε κάποιο θέμα με το site, εννοείται μπορείτε να μου στείλετε ένα προσωπικό μήνυμα. Μέχρι στιγμής έχω λάβει πολύ θετικά σχόλια και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί χαίρομαι πρώτον που με στηρίζετε, δεύτερον που βρήκατε τα προγράμματα χρήσιμα. Και νομίζω ότι θα έχουμε μια ωραία αλληλεπίδραση και από εκεί. Οπότε με όλα αυτά αντιλαμβάνεστε ότι για μένα δεν ήταν τόσο εύκολο να κάνω τόσο συχνά βίντεο. Γι' αυτό η συχνότητα που ανέβαζα ήταν λίγο πιο αραιά. Πείτε μου εσείς από εδώ και πέρα τι βίντεο θα θέλετε να δείτε. Γενικά παρατηρώ ότι έχουν πέρασει πιο πολύ τα βιντεάκια που κάνω προπόνηση στο σπίτι, τα full day of fitting. Τα tutorial είναι έτσι και έτσι. Κάποια έχουν, κάποια δεν έχουν. Αλλά πείτε μου και εσείς τι θα θέλατε περισσότερο να δείτε. Γενικά υπάρχει πάρα πολλή πληροφορία στο διαδίκτυο. Εγώ αυτό που σκέφτομαι είναι πιο πολύ να σας δείχνω ένα lifestyle από τη δική μου οπτική, όπου αντιλαμβάνομαι στην ουσία το fitness γενικότερα σαν κίνηση και όχι με μονομένα βάρη, με μονομένα ένα πράγμα, αλλά κάτι πιο ολιστικό, κάτι πιο συνολικό. Επίσης σκέφτομαι να κάνω ένα podcast όπου θα είμαι εγώ, ας το πούμε, ο καλεσμένος στα Mindset Talks που κάνω, αλλά επειδή δεν θα φωνάξω κάποιον να μου κάνει τις ερωτήσεις, σκέφτηκα ότι θα μπορούσατε να μου κάνετε εσείς κάποιες ερωτήσεις και να είναι του στυλ Q&A, ας το πούμε. Podcast, αλλά τύπου Q&A. Οπότε, αν έχετε κάποια ερώτηση ή κάποια θεματολογία που θέλετε να αναπτύξω για οποιοδήποτε θέμα, πραγματικά είτε αφορά το fitness είτε γενικότερα τον lifestyle, μπορείτε να μου το γράψετε κάτω στα σχόλια είτε να μου το στείλετε στο Instagram και στο επόμενο επεισόδιο Mindset Talks θα απαντηθεί εκεί. Οπότε, αυτά τα νέα. Πραγματικά είμαι ενθουσιασμένος με τη νέα αρχή. Είμαι εδώ και ένα μήνα μόνος μου λοιπόν εδώ. Κάτοικος στην Ηλιούπολη. Είμαι και κοντά στο Χαλικάκι, στο Στίβο. Είμαι ούτε 1,5 χιλιόμετρο. Οπότε μπορώ να πηγαίνω με τα πόδια και αυτό είναι κάτι πολύ θετικό. Θα τα λέμε, πιστεύω, λίγο πιο συχνά. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι υγιείς.